Ακούσαμε τι κάνουν οι φθονεροί άνθρωποι. Ακούσαμε τι κάνουν οι μάγοι με το διάβολο. Και όσα ακούσαμε είναι ελάχιστα. Τις πονηρίες του διαβόλου δεν μπορεί να τις φτάσει κανείς. Κάνει τόσα πολλά ο κακούργος με έναν και μόνο σκοπό. Πώς θα πάρει την ψυχή μας και να την οδηγήσει μακράν από τον Θεό. Ο Θεός είναι το φως. Το είπε. Εγώ είμαι το φως του κόσμου. Ήθελα να μάθω αυτοί οι ληστές οι οποίοι λέγουν πού είναι ο Θεός. Δεν βλέπουν τούτο το φως. Δεν βλέπουν όταν είναι σκοτάδι ότι δεν υπάρχει το φως. Και ακόμη υπάρχουν τα άστρα, υπάρχει το φεγγάρι. Η κόλαση δεν έχει ούτε άστρα, δεν έχει ούτε φεγγάρι, δεν έχει ούτε ίχνος φωτός. Μόνο σκότος ψηλαφιτό. Δηλαδή όπως αγγίζομαι πάνω σε ένα αντικείμενο και αισθανόμεθα εις την αφήν ότι υπάρχει κάτι, το ίδιο είναι και το σκότος στην κόλαση, ψηλαφιτό, να αγγίζεις πάνω. Και μέσα στο σκότος εκείνο υπάρχει η ηρωνία του διαβόλου, η οποία βασανίζεται ψυχές αιωνίως, χωρίς τελείωμα. Δεν υπάρχει τέλος. Αυτή η τιμωρία είναι δι' εκείνους οι οποίοι δεν πιστεύουν ότι υπάρχει Θεός και οι μηδέποτε μετανοήσαντες. Δεν σκέφτησαν ποτέ να μετανοήσουν δια τας αμαρτίας τας οποίας πράττουμε. Συνέχισαν τον βίοντο, συνέχισαν τη ζωή των, τρώγοντες, πίνοντες και αμαρτάνοντες. Δεν είχε κανένα από εμάς που είναι αναμάρτητος. Μόνον ένας, ο Θεός. Εκείνος είναι ο αναμάρτητος. Όλοι είμεθα αμαρτωλοί. Πλην όμως να προσέχουμε οι αμαρτίες μας να μην είναι θανάσιμες και μεγάλες, αλλά ούτε και μικρές. Να προσέχουμε να κάνουμε όσο το δυνατό ελάχιστες αμαρτίες από απροσεξία, από αγώνα, από προσπάθεια. Όπως ένας που ανεβαίνει σε ένα βουνό και θέλει να ανέβει στην κορυφή, πατά πάνω σε μια πέτρα και νομίζει ότι θα τον κρατήσει. Ξαφνικά η πέτρα αυτή βγαίνει και πέφτει. Κατά τον ίδιο τρόπο θα είμεθα και εμείς. Όπως περπατούμε, κάπου θα κάνουμε μια αμαρτία. Αλλά μικρά αμαρτία. Θανάσιμες αμαρτίες να τις αποφεύγετε όλες και τις μικρές να τις αποφεύγετε. Γιατί? Διότι με την άμμο, με το χαλικάκι, με το σίδερο, με το τσιμέντο γίνεται ολόκληρο μπετό. Και οι αμαρτίες όταν πληθυνθούν μια πάνω στην άλλη είναι μικρές. Δεν είναι τίποτα, δεν το είπα λέγει, γιατί ήθελα να το πω. Έτσι τα λέγω. Αλλά αυτά τα έτσι λέγω είναι εκείνα τα οποία ο Θεός τα ονόμασε λόγια ανάλατα. Ανάλατα, φαγητό ανάλατο δεν τρώμε, δεν μπορούμε να το φάμε. Και αν το φάγουμε θα το φάγουμε με το ζόρι. Κατά τον ίδιο τρόπο είπε ο Θεός ότι λόγια ανάλατα λέγει να μην λέτε,
διότι θα δώσετε λόγον ενώπιον μου εν ώρα κρίσεως. Και είπεν, έστω ο λόγος ημών αλατιρτημένος. Να είναι αλατισμένα, λέγει, τα λόγια σας, όχι ανάλατα. Αμαρτίες λοιπόν πολλές. Πλην όμως να ξέρετε ότι ό,τι δημιούργησε ο Θεός έχει και τέλος. Και οι πέτρες που είναι πέτρες φθύρονται και αυτές. Τα δέντρα φθύρονται και αυτά, γέρνουν και πίπτουν. Τα ζώα, τα πτηνά, τα ψάρια, ό,τι υπάρχει στον κόσμο τούτο ζει και φεύγει. Και εμάς που μας δημιούργησε ο Θεός μας είπε ότι και εσείς, επειδή εγώ επέθανα πρώτος, και εσείς θα πεθάνετε. Όταν μας έπλασε ο Θεός, μας έπλασε ένα θάνατος. Πλην όμως αμαρτήσαμε και υπέστημεν το θάνατο. Ο θάνατος λέγεται. Εάν παραβείτε τις εντολές μου θα πεθάνετε. Υπάρχουν δύο θάνατοι. Ο ένας θάνατος είναι αυτός ο οποίος θα τον υποφέρουμε όλοι μας. Θα έρθει μια μέρα σε όλους μας και μάλιστα χωρίς προειδοποίηση. Και ο δεύτερος θάνατος είναι ο αιώνιος θάνατος. Και λένε οι πατέρες ότι αν πεθάνεις, πριν πεθάνεις, δεν θα πεθάνεις όταν θα πεθάνεις. Τι σημαίνουν αυτά τα λόγια? Όποιος αποθάνει, λέγει, πριν πεθάνει. Όποιος δηλαδή εξομολογηθεί τας αμαρτίας του, πεθαίνει ο παλαιός άνθρωπος και ζει ο καινούριος. Τότε λέει, όταν θα πεθάνεις θα είσαι αθάνατος. Γι' αυτό πρέπει να προσέχουμε τώρα στη ζωή μας. Το μόνο το οποίο θα μας κυβερνά είναι πώς να έβρουμε ένα καλό πνευματικό, να εξομολογηθούμε, δια να πάμε στο Χριστό μας, να ζήσουμε αιωνίως μαζί Του. Φεύγουμε από αυτό δια να δούμε και κάτι άλλο που είπε ο Θεός. Εάν ανοίξετε την Αποκάλυψη του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου, το βιβλίο αυτό το οποίο είναι ανερμήνευτο. Άλλοι το ερμηνεύουν, άλλοι παρεχτρέπονται της ερμηνείας και λέγουν άλλαν τ' άλλον. Δι' αυτό στην Αποκάλυψη του Ιωάννου και ο ίδιος ο Θεός μας είπε ότι θα στείλω, λέγει, σημεία των καιρών. Όταν θα έρθω, λέγει, να κρίνω τον κόσμο, θα σας δώσω σημεία τα οποία να καταλαβαίνετε ότι έρχομαι. Μας τα στέλνει τα σημεία αυτά ο Θεός. Πολλά σημεία. Τι έχουμε μπροστά μας? Σεισμούς. Και βλέπετε οι επιστήμονες τρέχουν πάνω και κάτω να δουν ότι θα γίνει, λέγει, σεισμός, δεν θα γίνει σεισμός. Μην αγωνιάτε, δεν υπάρχει σεισμός. Σεισμός, παιδάκια μου, υπάρχει κάθε ένα λεπτό. Ο σεισμός δεν γίνεται με τη βάση των επιστημόνων αυτών. Ο σεισμός γίνεται με τη βάση εκείνου που είναι στον ουρανό, που κρατά τα σύμπαντα. Εκείνος λέγει, εγώ επιβλέπω επί την γη και ποιώ αυτήν τρέμει. Εγώ επιτρέπω, λέγει, το σεισμό. Τι τρέχεις, άνθρωπε, ανόητε άνθρωπε? Ξέρεις εσύ τις βουλές του Θεού πότε θα γίνει σεισμός και πού θα γίνει ο σεισμός? Τρέχουμε την επιστήμη να λύσουν τα μυστήρια, τα άλυτα του Θεού. Όπως και στην επιστήμη, στην ιατρική και παντού. Τρέχουν προηγουμένως να μαντέψουν τι είναι το μωρό που είναι μες στην κοιλιά της μάνας. Άρρωστο, λέει, σκότωσε το. Αυτή είναι η μανία τους.
Ξέφρεις εσύ τις βουλές του Θεού, άνθρωπε, και υποθέσουμε ότι γεννήθηκε το μωρό υγιέστατο και θέλει ο Θεός να το αρρωστήσει. Θα το κρατήσεις? Θα το φυλάξεις? Θα το σκεπάσεις? Εφόσον εκείνος κυβερνά τα πάντα. Πώς τρέχεις χωρίς να έχεις δύναμη? Το σκουλίκι θέλει να ανέβει και να πάει στον ουρανό να πάρει τη θέση του Θεού. Και λέγει σκότωσέ το. Ο Χίτλερ όταν έκανε τον πόλεμο έπιασε και σκότωσε όλα τα παιδάκια, τους νάνους, εκείνα τα παιδάκια. Τι σου φτάσανε? Ο Θεός τα έπλασε. Να μην υπάρχουν, λέει. Και εσύ τα έπλασες? Εσύ δεν έπλασες τίποτα. Ούτε ένα φτεράκι από τη μέλισσα δεν μπορείς να κάνεις. Έτσι είναι η σημερινή επιστήμη. Και φτάνουμε στην ανάλυση της Αποκαλύψεως. Μας λέγει ότι προτού έρθω εγώ να κρίνω τον κόσμο, λέγει, θα δώσω σημεία των καιρών. Πολέμους, λέει. Κατά τόπους. Υπάρχουν. Ανοίξατε εκείνον το κουτί που επέτρεψε ο Θεός και το είδαμε, που λέγεται τηλεόραση, και πέστε μου σε ένα σημείο της γης που δεν είναι αναστατωμένο. Ένα σημείο φοβερό αυτό. Τα βλέπουμε όλα, δεν τα καταλαβαίνουμε. Αναστατώσεις, ο κόσμος να σκοτώσει ο ένας τον άλλο. Κοιτάξατε εκείνον τον πλανητάρχη που κρατάει τη δύναμη με τα όπλα στα χέρια του. Τον είδατε τι κάνει? Μου είπε ο Θεός, μου λέγει, προσέξτε, δεν ξέρουμε όμως ποιος Θεός του το είπε. Και ο Θεός του το είπε, εδώ είναι το ερώτημα. Μου είπε ο Θεός, μου λέγει, όταν προσευχήθηκα, να πάω στο Ιράκ να σκοτώνω τον κόσμο. Μου είπε ο Θεός, μου λέγει, να πάω στη Σερβία να σκοτώσω τον κόσμο. Μου είπε ο Θεός μου τώρα να πάω στη Συρία, λέγει, και να πάω και στην Περσία να σκοτώσω τον κόσμο. Προσέξτε, όλα αυτά είναι τα σημεία των καιρών. Έπειτα από τους πολέμους, ασθένειες. Πόσες ασθένειες? Έπειτα από τις ασθένειες, πλημμύρες. Είδατε ότι όπου επιτρέψει ο Θεός εξαφανίζονται τα πάντα. Αλλά κατά τόπους. Κατά τόπους. Ευτυχώς, λέγει ο Θεός, δεν θα τα δώσω, λέγει ο ίδιος ο Θεός. Ευτυχώς, λέμε εμείς, ο ίδιος ο Θεός είπε ότι θα δώσω τα σημεία αυτά κατά τόπους. Όπως έκανε τον πρώτο κατακλυσμό, μπορούσε να τον κάνει και το δεύτερο. Όπως επέτρεψε στα Σόδομα και τα Γόμορα και καήκανε και αφανιστήκανε, μπορεί να κάψει την γη όπως θέλει ο Θεός. Προσέξτε ότι και τα ηφαίστεια άνοιξαν η γη και βγαίνει από μέσα όλη η καταστροφή. Προσέξτε ότι είπε, θα πλησιάσει ο καιρός που ο κόσμος όλος θα με αρνηθεί εμένα και θα περιμένουν έναν άλλον να έρθει αντί μου. Και αυτός ο άλλος, γράφει η Αποκάλυψη, ότι δεν είναι κανείς άλλος παρά ο Αντίχριστος. Αντί του Χριστού. Ο Αντίχριστος. Θα έρθει αυτός, λέγει, και τότε θα αρχίσουν να τελειώνουν τα πάντα. Έναν από εκείνο το οποίο θα τελειώσει θα είναι η τροφή στον άνθρωπο. Δεν θα έχετε να φάτε, λέει. Και τότε θα εμφανιστεί αυτός και θα λέγει, εάν πάρεις τη σφραγίδα μου, θα σου δώσω ψωμί να φας, θα σου δώσω νερό να πιείς, θα σου δώσω ό,τι χρειάζεσαι, μόνο να πάρεις τη σφραγίδα μου. Εδώ λέγει νερό ο Θεός. Τι εννοεί? Να προσέξουμε εδώ να δούμε ένα φοβερό πράγμα. Είπεν τούτα τα λόγια ο Θεός. Αίμα εξέχει, αν λέγει οι άνθρωποι, αίμα θα πιώσει. Ξέρετε, στον κόσμο ολόκληρον αυτή τη στιγμή που μιλούμε,
πόσα αθώα παιδάκια σκοτώνουν οι άνθρωποι. Σε όλο τον κόσμο, πάρετε τον όλο τον κόσμο, όχι ένα τόπο μόνο, αφόσον στην Ελλάδα μόνο φωνεύονται τον χρόνο 1 εκατομμύριο παιδάκια. Στην Ελλάδα μόνο, το χρόνο. Διότι εξέδωκαν νόμον αυτοί οι κρατούντες, οι προηγούμενοι, ήρθαν οι δεύτεροι δεν τον ακύρωσαν, ήρθαν οι τρίτοι δεν τον ακύρωσαν και υπάρχει ο νόμος αυτός. Τι νόμος? Όσες γυναίκες, λέγει, θέλουν να κάνουν εκτρώσεις είναι ελεύθερες. Και όχι μόνο να σκοτώνουν τα παιδιά τους, να τις πληρώνουν κιόλας. Το αίμα αυτό το αθώο που πηγαίνει, σε ποιον την κεφαλή, σε ποιο την κεφαλή πίπτει αυτό το αίμα? Λέγει ο Θεός, αίμα εξέχεια, λέγει, οι άνθρωποι αίμα θα πιώσει. Πώς θα πιούνε το αίμα? Με ένα νεύμα του ο Θεός και όλο το νερό πάνω στη γη έγινε αίμα. Με ένα νεύμα. Τσακ. Όπως κλείνεις τα ματάκια σου και τα ανοίγεις, πόση ώρα κάνεις? Κλάσμα δευτερολέπτο. Έτσι να πει ο Θεός και όλο το νερό της γης έγινε αίμα. Πήγαινε να πιεις αίμα του λοιπόν. Πήγαινε να μαγειρέψεις με το αίμα. Πήγαινε να λουστείς με το αίμα. Το είπε ο Θεός, θα γίνει αυτό. Θα γίνει αυτό. Και τότε θα έρθει ο Αντίχριστος και να σου λέει, πάρε τη σφραγίδα μου και θα σου δώσω εγώ νερό. Και όταν πάεις κοντά του και του λες δώσε μου νερό, θα απαντήσει, δεν το κρατώ εγώ το νερό, εκείνος το κρατεί. Εκείνος το έχει στα χέρια του. Θα πάρεις μόνο τη σφραγίδα μου, λέει. Όταν λέγει ο Αντίχριστος ότι θα σου δώσω τη σφραγίδα μου, τι εννοεί? Άλλο θέμα. Ο Αντίχριστος έκανε και δημιούργησε εξέλιξη της επιστήμης. Επιστήμη μεγάλη, πρόοδος φοβερά. Και προσπαθεί, λέγει η επιστήμη, να δώσει αυτή τη στιγμή σφραγίδα στον άνθρωπο. Και βρίσκουν αιτία. Πώς θα πολεμήσουμε? Πώς θα πολεμήσουμε, λέγει, την τρομοκρατία? Πώς θα την πολεμήσουμε την τρομοκρατία? Πρέπει να την αμέσως εφεύραν τρομοκρατία, τρομοκράτες, αφήνουν τους κλέφτες και κλέβουν αβέρτα, ανοίγουν τις τράπεζες, κλέβουν τον κόσμο, αφήνουν τον κόσμο και σκοτώνει ο ένας τον άλλον, αφήνουν τον κόσμο και γίνονται όλα τα κακά και σου λέει αυτή είναι τρομοκρατία, πρέπει να την κυνηγήσουμε. Πώς θα την κυνηγήσουμε, με ποιο τρόπο? Πρέπει να έχουμε σφραγισμένους, λέγει, τους ανθρώπους για να ξέρουμε πού πηγαίνουν και πού έρχονται. Και αυτό το σφράγισμα δεν είναι τίποτε άλλο. Είναι μόνο ένα μικροτσίπ το οποίο σου εμφυτεύει ή στο μέτωπο, λέγει, ή στο χέρι το δεξί. Προσέχετε τα λόγια της Αγίας Γραφής. Αλλά έρχεται ο Θεός και λέγει, προσέχετε μη πλανηθείτε. Μη σας πλανήσει ο διάβολος, λέγει, και δεν το πάρετε μυρωδιά και σας φραγίσει. Αυτό που είπε ο Θεός δεν είπε πολλά λόγια. Προειδοποιεί ο Θεός. Προσέχετε μη πλανηθείτε. Τελείωσε, ενός εκεί. Δεν συζητά όπως συζητούμε εμείς που λέμε και αντιλέγουμε. Λέγει ο ένας, λέγει ο άλλος, και προσέξτε τους σε αυτήν την τηλεόραση να δείτε τι αηδίες γίνονται, τι λόγια λέγονται, τι χάνεις το μυαλό σου να τους ακούεις. Ο ένας να μιλά, ο άλλος να μιλά, όλοι να μιλούν και να μην ξέρεις ποιος μιλά και τι λένε, να μην γνωρίζεις τίποτε. Δεν είναι σύγχυση αυτή. Φοβερά σύγχυση. Εκείνη η σφραγίδα θα τη δώσει ο Αντίχριστος και θα προσέξουμε όταν είναι σφραγίδα του Αντιχρίστου
αρχίζει από τα αντικείμενα. Αρχίζει από τα αντικείμενα. Και αρχίζει από τα αντικείμενα και προχωρεί και προχωρεί και προχωρεί για να φτάσει στον άνθρωπο. Προσέξτε να σας δώσω μια άλλη εικόνα. Το αυτοκίνητο. Είδατε τι κάνει? Περνά ελεύθερο χωρίς να πληρώνει, χωρίς τίποτα. Τι έχει το αυτοκίνητο? Ένα μικροτσίπ. Και αυτό το μικροτσίπ είναι συνδεδεμένο με το δορυφόρο και με το μηχάνημα που έχει στα διόδια. Είναι έτοιμος, λέγει, όπου πάει και όπου περπατήσει να το δω. Πήγαν και κρύφτησαν μέσα στα δάση, τα πυκνά δάση. Με εκείνο το δορυφόρο και με το σφράγισμα τον βρίσκανε. Είναι ο έλεγχος λεγόμενος του Αντιχρίστου. Θα σε ελέγχει πλέον ο Αντιχρίστος. Τώρα αυτή τη στιγμή προετοιμάζονται να δώσουν νέες ταυτότητες και νέα διαβατήρια με ειδική φωτογραφία που θα σου βγάλει ο ίδιος με το μηχάνημα, ο ίδιος θα σου βγάλει αυτήν τη φωτογραφία με μια ακτίνα. Τσακ. Το λοιπόν, την ίδια στιγμή σε έχει σφραγίσει. Σε έβαλε μέσα στα κατάστοιχα, σε πέρασε, δεν γνωρίζεις τίποτε εσύ, διότι ο Θεός σου είπε πρόσεξε να μην πλανηθείς. Εσύ πηγαίνεις όπως πάει το αρνί, το οποίο σκύβει το κεφαλάκι του και προχωρεί και δεν το ενδιαφέρει. Τουλάχιστον σε αυτήν την περίπτωση να γίνουμε ένα αγριοκάτσικα, βρε παιδάκι μου. Το αγριοκάτσικο που δεν στέκει, που δεν μπορεί να το πιάσεις. Έτσι να γίνουμε, να μην μας πιάσει ο Αντίχριστος. Και την ίδια στιγμή σου δίδει εκείνη τη σφραγίδα με μία φωτογραφία που τη βλέπουν τα μάτια σου και μία φωτογραφία αθέατη και με ένα μικρό τσίπ πάνω. Όπου πας σε ελέγχει. Όπου περπατήσεις σε ελέγχει. Όπου και αν κρυβείς σε ελέγχει. Δεν μπορείς πλέον να κρυβείς, δεν μπορείς πλέον να κάνεις οτιδήποτε και μάλιστα αύριο θα τους πει ελεύθεροι είστε να μπαίνετε, να ψωνίζετε σε δευτερόλεπτα. Μπαίνεις μέσα και απαντά ο άλλος, γιατί εγώ βιάζομαι να φύγω γρήγορα. Βλέπετε εδώ τι κάνει ο διάβολος, εδώ στον Άγιο Γεώργιο. Εδώ όταν έρθει ο κόσμος αφαγωθεί ο ένας με τον άλλον. Γιατί? Διότι μαζεύονται όλοι οι δαίμονες. Σου λέει βέβαια, πού πάτε λέγει, εδώ θα σας αφανίσω εγώ. Και γίνεστε εδώ άνω κάτω κουβάρια, γιατί εσύ, γιατί εγώ, γιατί εκείνος, γιατί εγώ ήρθα προηγουμένως, γιατί, και γίνεται εδώ χαλασμός κόσμου. Αυτός τα κάνει όλα. Αλλά εσείς αντί να έχετε μυαλό να τον νικήσετε και να κλείσετε το στόμα σας, να κάνετε λίγη υπομονή, μόνο με αγχώνετε εμένα, με κάνετε να πεθάνω εγώ για να μείνετε εσείς χωρίς να έχετε τον παππούλη. Αυτό κάνετε. Αυτό κάνετε. Αντί να έρχεστε και να κάνετε υπομονή και να δω και εγώ πώς θα μπορέσω να σας βοηθήσω, παρά μόνο όλοι πάνω μου. Το λέει ο Κακούργος. Όλοι πάνω του λέει, ο ένας από τα μάτια, ο άλλος από τα γένια, ο άλλος από τα χέρια. Όλοι πάνω του λέγε να τον γδάρουμε, να τον αφήσουμε. Εσείς δεν μπορείτε να τα καταλάβετε. Σας λέω κάνετε υπομονή βρε παιδιά. Κάνετε υπομονή. Τίποτε. Εγώ βιάζομαι. Βιάζεσαι, έχει πόρτες να φύγεις. Δεν έχουμε κλειστά. Είναι ανοιχτά τα πάντα. Βιάζεσαι, πήγαινε και να έρθεις άλλη φορά. Όχι, λέγει βιάζομαι τώρα. Ήρθα από το πρωί, ήρθα τα νύχτα. Αυτό κάνουμε. Μα γίνεται αυτό το πράγμα. Τις παγίδες του διαβόλου δεν τις βλέπουμε. Αν δεν δεχτεί κάποιος να πάρει την ταυτότητα αυτή. Η ταυτότητα αυτή, εγώ σας λέγω να μην την πάρετε. Δεν έχετε ταυτότητα. Έχει κανένα που δεν έχει ταυτότητα. Ωραία. Θα πούμε όλοι με ένα στόμα ταυτότητα έχουμε.
Ναι. Αλλά εγώ που θέλω να ανανεώσω το διαβατήριό μου. Δεν θα το ανανεώσεις τίποτε, αυτό που έχεις. Διότι αύριο να το ανανεώσω τώρα. Να το ανανεώσεις τώρα, πρωτού ακόμη αρχίσει. Πριν αρχίσει να προλάβω να πάω στα Ιεροσόλυμα. Έχω πάει 2 φορές στα Ιεροσόλυμα, θέλω να ξαναπάω. Θέλει να ξαναπάεις, αλλά δεν προσέχεις τον Εβραίον εκείνο που θα μπεις μέσα. Βάζεις το χέρι σου, πας στο μηχάνημα και τελείωσε. Σε έχεις φραγίσει. Εγώ πήγα παλιά, το 92. Προσέχετε, τελείωσαν τα πάντα όπου δεν μπορεί να κινηθείς. Να μην ξαναπάμε πια, εγώ πήγα μια φορά. Εγώ πήγα 2 φορές παππούλη και θέλω να πάω να χαιρετήσω. Εντάξει. Πήγες 2 φορές, είσαι εντάξει. Το λοιπόν, παιδάκια μου, όσα είπαμε, όποιος έπιασε, έπιασε.